λένε Σπύρο, είμαι 16 χρονών και αυτή τη στιγμή είμαι μαθητής Λυκείου. Και αυτό που πέρασα γενικά στο σχολείο είναι ότι ήθελα να εκφράσω ελεύθερα τη σεξουαλικότητά μου. Ήθελα να πω στους μαθητές μου κάτι το οποίο το θεωρώ πολύ απλό και ειδικά για ένα χώρο όπως το σχολείο είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να περάσει το έτσι. Να το πω και να τελειώσει. Δυστυχώς δεν έγινε έτσι. Πήγα στο γραφείο και μου εξήγησε η διευθύντρια μου ότι αυτό το πράγμα που πας να κάνεις δεν είναι καθόλου σωστό. Για να το κάνει αυτό έβρισκε και δικαιολογίες. Δικαιολογίες όπως για παράδειγμα, φέρε μια δήλωση πρέπει να φέρεις δήλωση από τον κάθε μαθητή σου, συμμαθητή σου για να το πεις. Πρέπει και οι γονείς να συμφωνούν. Θα έχω και πρόβλημα με το σύλλογο γονέων και πώς θα αντιδράσουν. Ήξερα ότι ξεκινούσε ένα χάος. Δηλαδή το περίμενα ότι από εκείνη τη στιγμή θα ξεκινήσει ένα χάος. Θυμάμαι να μπαίνω από την είσοδο του σχολείου μου και να ακούω χαρακτηριστικά κάθε πρωί άντρα, ξέρεις. Με αυτή την υποτιμητική διάσταση, ότι δεν είσαι αυτό το οποίο φωνάζουμε, να με κάνουν να νιώσω λιγότερος. Και από μια καθηγήτρια θυμάμαι όταν της είχα παραπονεθεί για συνεχές ομοφοβικό bullying που είχα υποστεί, μου λέει δεν πειράζει, μου λέει, θα σε βάλω να σηκώσεις κάτι τσουβάλια με τσιμέντο και θα ανδριέψεις, θα αγριέψεις. Και με έχει στιγματίσει πάρα πολύ. Τότε ήταν που έκανα και τις πρώτες αυτοκτονικές μου σκέψεις μετά από αυτό. Ένα βράδυ βγαίνοντας από το σχολείο για να πάω στο σπίτι μου, με ακολούθησαν αυτοί οι δύο με ποδήλατα, κατέβηκαν αυτά ποδήλατα, με στρίμωξε ένα στη γωνία, με κρατούσε. Ο άλλος με πλησίασε, άνοιξε το μπουκαλάκι με τη βενζίνα, μου το πέταξε επάνω μου και μου έλεγε «Ξέρεις ότι τώρα μου λέει θα πεθάνεις». Ανάβει το σπίρτο, μου το πετάει και το σπίρτο πέρασε ακριβώς από δίπλα μου χωρίς να μ' αγγίξει. Δεν φώναξα ούτε για μία στιγμή βοήθεια. Τη στιγμή δηλαδή που υπήρχαν δίπλα μου άνθρωποι, δεν φώναξα καθόλου βοήθεια. Ήρθε μία καθηγήτρια, η μόνη που με στήριζε από την αρχή, και μου έβαλε νερό, μου έδωσε το παλτό της και είπε ότι πρέπει να καλέσουμε την αστυνομία, πράγμα που οι καθηγητές δεν θέλουν να κάνουν και μάλιστα της λέγανε ότι αυτό είναι αντισυναδελφική αλληλεγγύη, να βγει προς τα έξω αυτό, να γίνει ρεζίλη το σχολείο. Κοίταξαν αμέσως να το κουκουλώσουν το θέμα. Δυστυχώς ή ευτυχώς οι καθηγητές μου, επειδή ήμουν σε ιδιωτικό σχολείο, μου αντιμετώπιζαν πιο πολύ σαν πελάτη. Οπότε δεν ήθελαν να με δυσαρεστήσουν με το να μην μου φερθούν σωστά, αλλά δεν ήθελαν να δυσαρεστήσουν και τους υπόλοιπους. Οπότε δημιουργούσαν ένα χρυσό κλουβί και με έκλειναν μέσα. Πράγματα που επιτρεπόντουσαν δεν επιτρεπόντουσαν στα άλλα παιδιά, επιτρεπόντουσαν σε μένα. Όπως, ας πούμε, για παράδειγμα, έπρεπε όλοι να βγουν στο προαύλιο εν ώρα διαλύματος. Εγώ μπορούσα να κάτσω μέσα. Και αυτό ενέτεινε τις σχέσεις μου με τους μαθητές, γιατί δεν υπήρχε η ένταξη. Δεν προσπαθούσαν να με εντάξουν σε ένα πλαίσιο, προσπαθούσαν απλά να μου δημιουργήσουν μια κατάσταση διαφορετική. Και αυτό προφανώς ενέτεινε και τον εκφοβισμό που δεχόμουν. Είμαι εκπαιδευτικός, δουλεύω στο δημόσιο και ασχολούμαι αρκετά χρόνια τώρα με το φαινόμενο. Αυτό που φαίνεται είναι το ότι αρχικά εμείς εκπαιδευτικοί δεν αντιλαμβανόμαστε τα πολλά επίπεδα των διακρίσεων. Μια σημαντική μορφή που ίσως περισσότερο αυτή θα συζητάμε τώρα είναι η μορφή της αποσιώπησης. Αυτό που παλιότερα και στην Αμερική ακούγαμε σαν don't ask, don't tell. Οκ, σου λέει τώρα η κοινωνία, ναι, αναγνωρίζουμε τα δικαιώματά σας, ειδικά τώρα μετά το σύμφωνο συμβίωσης, αλλά μη θέλετε και εσείς να βγαίνετε, να προκαλείτε, χρησιμοποιούμε πολύ αυτή την έννοια του προκαλείτε. Στην εκπαίδευση λοιπόν δεν ξέρουμε οι εκπαιδευτικοί ποια είναι τα δικαιώματα των παιδιών και δεν έχουμε μάλλον μεταφράσει αυτά τα δικαιώματα στην κοινωνικοποίηση των παιδιών, ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό ένα παιδί να μπορεί να μιλήσει για την ταυτότητά του, για τα συναισθήματά του μέσα στον χώρο του σχολείου και να κοινωνικοποιηθεί στα πλαίσια της παρέας του, της σχολικής και της εξωσχολικής. Εμένα μου φάνηκε κωμωδία, ότι εγώ ήθελα να κάνω το coming out στους μαθητές μου και δεν έγινε από μένα, αλλά έγινε από τη διευθύντρια που δεν ήθελε να το πω. Νομίζουμε πολλές φορές ότι δημιουργούμε κάτι καλό για κάποιον άνθρωπο και νομίζουμε ότι βοηθάμε κάποιον άνθρωπο, ενώ στην τελική δεν τον έχουμε ρωτήσει ποτέ αυτό πώς αισθάνεται. Είχα φτάσει στο σημείο να είμαι κλεισμένος σε ένα δωμάτιο, να στεναχωριέμαι, να απομονώνομαι και είχα φτάσει στο σημείο δηλαδή να βάλω τέλος στη ζωή μου. Είχα κάνει υπερδοσολογία σε φάρμακα και δυστυχώς με πρόλαβε δηλαδή η μητέρα μου και ο πατέρας μου το προλάβανε. Ναι, μεν ήταν βλακή, αλλά σκέφτομαι τι με έφτασε ως εκεί. Το γεγονός ότι ήθελα να κάνω κάτι στο σχολείο μου, δηλαδή το γεγονός ότι ήθελα να πω κάτι στους μαθητές μου που το ήθελα να το κάνω αυτό γιατί ένιωθα σαν δεύτερος Σπύρος. Δηλαδή είχα το χαρακτήρα που είχα στους κολλητούς μου, που στους κολλητούς μου ήμουνα, ξέρω εγώ, θέλετε να σας πω, ξέρω εγώ, για κάποιον καινούριο γκόμενο, ξέρω εγώ, που έχω και όλα αυτά. Ενώ στους μαθητές μου ήμουνα, ναι, μ' αρέσει αυτή η κοπέλα, ξέρω εγώ, ή ναι, ωραία, όμορφη είναι, ενώ δεν το ήθελα αυτό.
Η αποδοχή δεν είναι απλά να συνεχίζεις να κάνεις παρέα μαζί μου ή να συνεχίζεις να μου λες ότι με αγαπάς. Η αποδοχή είναι κάτι παραπάνω από αυτό. Το να είσαι δίπλα μου όταν θέλω να συνεχίσω εγώ να κάνω coming out. Άμα θέλω να το πω στη μητέρα μου να είσαι δίπλα και όχι να με προτρέπεις να μην το κάνω. Όπως έκανε η αδερφή μου, η μεγαλύτερη μου αδερφή, που είναι η μόνη που ξέρει για μένα από την οικογένεια. Και όταν της είπα ότι θέλω να το πω και στα υπόλοιπα μέλη της οικογένειάς μου, μου είπε ότι δεν χρειάζεται, γιατί θα είναι μεγάλο κακό αυτό για την οικογένεια, θα είναι ένα μεγάλο πλήγμα και δεν θέλω να μοιράσουμε αυτή την πίκρα που της έδωσα και στους υπόλοιπους. Δεν είχα βρει υποστήριξη ούτε από τον περίγυρό μου, ούτε από το σπίτι μου, την οποία η οικογένεια βέβαια εγώ εκπαίδευσα στην πορεία. Εγώ δούλεψα μαζί της για να μπορέσω να τους βγάλω από τα καλούπια στα οποία μεγάλωσαν. Αλλάξαν τα πράγματα και από εκεί και πέρα όλα πήγαιναν προς το καλό. Αυτή τη στιγμή με τους γονείς μου είμαστε τέλεια. Είναι το στήριγμά μου, είναι η πέτρα μου και έχω και ένα υποστηρικτικό δίκτυο, γιατί αυτό θέλω να είναι και το μήνυμά μου, πως όλα γίνονται καλύτερα. Σίγουρα υπάρχουν πάρα πολλά άτομα στον χώρο της εκπαίδευσης ευαισθητοποιημένα ήδη που ενδιαφέρονται και που θέλουν, ίσως η πλειονότητα να είναι αυτή, και ότι σίγουρα τα πράγματα από την πλευρά της Ευρωπαϊκής Ένωσης, του Υπουργείου Παιδείας κτλ. Είναι εντελώς ξεκάθαρα. Δεν συζητάμε για κάτι το οποίο διαπραγματευόμαστε. Γνωρίζουμε ότι είναι υποχρέωσή μας.